Ο καλύτερος τρόπος αναχαιτήσεως ενός βλήματος, και πάμε λίγο στην επόμενη εικόνα, κύριε σκηνοθέτα, το οποίο κινείται με υπερηχητική τροχιά, διότι αυτά τα βλήματα, τα βαλιστικά, έχουν ταχύτητα η οποία είναι από 3 έως 4, μπορεί και 5 μάχ. Σε αυτές τις υπερηχητικές ταχύτητες είναι εξαιρετικά δύσκολο να αναχαιτιστούν. Παρ' όλα αυτά, πριν από ένα χρόνο, εδώ το βλέπουμε την φωτογραφία αυτή την οποία την έχω πάρει από την εκπομπή των ενόπλων δυνάμεων, την οποία δεν πρέπει να χάνει κανείς με αρετή και τόλμη. Κανείς. Είναι η καλύτερη προσπάθεια που έχει διαχρονικώς το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης μέσω της διευθύνσεως ενημερώσεως να δίνει στο κοινό την τρέχουσα εικόνα της καταστάσεως των ενόπλων δυνάμεων, τόσο σε οπλικά συστήματα, όσο και σε προσωπικό, σε όλα τα επίπεδα εκπαιδεύσης, ασκήσεις, καθημερινότητας. Πριν λοιπόν από ένα χρόνο, στις 18 Οκτωβρίου, πραγματοποιήθηκε, εκτελέστηκε αντιβαλιστική βολή από 2 συστήματα τα οποία ανήκουν σε διαφορετικούς κλάδους. Το Patriot, το οποίο ανήκει στην πολεμική αεροπορία, και το Hawk, το οποίο ανήκει στον ελληνικό στρατό. Αυτά λοιπόν τα 2 συστήματα διασυνδέθηκαν, εδώ είναι η διακλαδικό της στη μορφή της διασυνδέσεως, και πραγματοποίησαν με επιτυχία προσβολή και κατάρρευση στόχου που προσομοίαζε με τακτικό βαλιστικό πύραυλο και σε ένα σενάριο υψηλής δυσκολίας. Θυμάστε όμως ότι κατά τον πρώτο πόλεμο του κόλπου, όταν ο Σαντάμ Χουσέιν εκτόξευε τους πυράβλους ΣΚΑΝΤ κατά του Ισραήλ, με στόχο ακριβώς να προκαλέσει την εμπλοκή του Ισραήλ και τη δημιουργία κλίματος για να κηρυχθεί ιερός πόλεμος κατά των Ισραηλινών, κάτι το οποίο απέτυχε, το Ισραήλ προστατευόταν από συστήματα Patriot. Είχαμε 100% επιτυχία? Όχι βέβαια. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, κάθε μονάδα αντιαεροπορικού συστήματος το οποίο έχει αποστολή και την αναχέτηση βαλιστικών πυράβλων, συνεχώς βελτιώνεται, αναβαθμίζεται με λογισμικό και επιχειρησιακές δυνατότητες στον πύραυλο και γενικότερο στο σύστημα. Υπό αυτό το πρίσμα καθίσταται αναγκαία η άμεση αναβάθμιση των Patriot σε PAC-3. Δηλαδή να λάβουν την πλέον προηγμένη έκδοση, ούτως ώστε να αποκτήσουν περισσότερες πιθανότητες αποκρούσεως τέτοιων βλημάτων. Είναι πολύ δύσκολο, δεν το λέμε εμείς αυτό, το λέει η σχετική βιβλιογραφία, γι' αυτό και ο πιο σημαντικός τρόπος για να αντιμετωπιστούν τα βαλιστικά συστήματα της Τουρκίας είναι η προσβολή τους πριν αυτά ενεργοποιηθούν. Να το ξαναπώ. Όταν έχεις μία απειλή η οποία θα δώσει την ευελιξία στις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις να χρησιμοποιήσουν τα οχήματα 8x8, αν δεν κάνω λάθος, τα οποία μεταφέρουν ζεύγος βαλιστικών πυράβλων, και είναι πλέον προφανές ότι γνωρίζεις πού βρίσκονται, γιατί έχεις και τις απαραίτητες δορυφορικές εικόνες και πληροφορίες εγκαίρως, το τονίζω αυτό, τότε μπορείς να τα προσβάλλεις και να τα καταστρέψεις πριν αυτά φτάσουν σε ένα ύψος τέτοιο, το οποίο πλέον θα πρέπει να εφαρμοστούν ειδικά σενάρια. Φίλοι και φίλες, μιλάμε για προληπτικό πλήγμα. Ναι, ξέρω ότι κάποιοι από εσάς θα πείτε τώρα τι είναι αυτά, προληπτικά πλήγματα κλπ. Είναι προτιμότερο να δράσουμε πρώτοι έναντι μιας δυνάμειος η οποία επιβουλεύεται όχι απλά τα εθνικά συμφέροντα, αλλά τη ζωή μας, παρά να δούμε τα αποτελέσματα μιας ολόκληρης υπέρ 20ετούς περίοδου κατά την οποία οι ελληνικές αρχές υποτίμησαν αυτού του είδους την απειλή. Υπάρχει το Τουμπιτάκ Σαγέ. Δεν ξέρω αν το λέω και σωστά. Αυτό το ερευνητικό ίδρυμα, το οποίο είναι τεχνολογικό εύρον ίδρυμα καινοτομία της Τουρκίας, τα τελευταία χρόνια έχει πραγματοποιήσει τεράστια άλματα, γιατί προσλαμβάνει επιστήμονες, έχει κυρίως κεφάλαια, δεν υπόκειται σε νόμους,
δεν υπόκειται όσες στα συνδικαλιστικά, εθνομηδενιστικά κινήματα που πνίγουν τα πανεπιστήμια, μη τυχόν και συνεργαστεί κάποιος επιστήμων για την πατρίδα και το έθνος. Είναι γνωστή άλλωστε η απαξίωσή τους. Παρ' όλα αυτά όλοι αυτοί οι τύποι και οι τύπισσες ομιλούν ελληνικά, έτσι. Χρησιμοποιούν την ελληνική γλώσσα. Και έφτασαν στο σημείο να παράξουν τέτοιου είδους προϊόντα. Αρκεί μια επίσκεψη στις εκθέσεις και να δουν ακριβώς τι γίνεται. Πριν από 2 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, ίσως και 3, είχα αναφερθεί από το βήματος της εκπομπής στην αναγκαιότητα προμηθείας βαλιστικών πυράβλων. Ποια χώρα είναι σε θέση να μας δώσει τέτοιου είδους τεχνογνωσία? Αυτή που είναι η πλέον κοντινή και έχουμε ιδιαίτερα στενές πλέον στρατηγικές σχέσεις, ονομάζεται Ισραήλ. Ένα βλήμα εδάφους εδάφους, ένας πύραυλος είναι ο Λόρα, ο οποίος μπορεί μάλιστα να εγκυβωτιστεί και να είναι και σε κοντέινερ και να είναι και σε πλοίο. Είχα παρουσιάσει και σχετική διαφάνεια. Με εμβέλεια της τάξης των 400 χιλιόμετρων και υπάρχει και η Ινδία, αν θέλουμε να πάμε σε κάτι πολύ πιο έτοιμο και κάτι πιο βαρύ και κάτι πιο πρωτόγωνο. Όλα αυτά είναι αντικείμενο ενός μεγάλου παιγνίου, του παιγνίου των εξοπλισμών. Αν θέλουμε να παίξουμε, να είμαστε συμπαίκτες, πρέπει να συμμετέχουμε, όχι να παρατηρούμε. Σε αυτό ακριβώς το σημείο θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε αμέσως μετά.